Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε χοιρινή πανσέτα στο φούρνο με το δέρμα της με πατατούλες. Είναι εύκολη συνταγή, θα δείτε και πώς θα την κάνω την πετσούλα από πάνω να είναι τραγανή. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε εάν σας άρεσε η συνταγή και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε με το χοιρινό. Έχω πάρει ένα κομμάτι πανσέτα. Θα σκουπίσουμε με χαρτί κουζίνας. Δεν είναι από μεγάλο χοιρινό, έτσι. Είναι από ένα χοιρινό 25-30 κιλά, δεν είναι παραπάνω, είναι μικρό δηλαδή το χοιρινό. Με ένα φλόγιστρο θα κάψουμε τυχόν τριχούλες που μπορεί να έχει. Όπου βλέπετε μαύρο το κάνετε έτσι λίγο με ένα μαχαίρι και φεύγει, δεν είναι τίποτα. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα, γυρνάμε ανάποδα. Έχω σκελίδες σκόρδο. Το σκόρδο να ξέρετε ότι σε όλα τα φαγητά είναι προαιρετικό. Σε όσους δεν αρέσει, απλά δεν το βάζουν. Εντάξει. Κάνω μία τρύπα. Βάζω μέσα το σκορδάκι, κλείνω. Γιατί υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που δεν τους αρέσει το σκόρδο και είναι φυσιολογικό. Θα επιλέξετε το πάνω μέρος της πανσέτας που έχει λίγο κόκαλο. Εντάξει, να ξέρετε ότι όποιο κρέας έχει κόκαλο είναι και νόστιμο. Θα βγει και νόστιμο. Θα χρησιμοποιήσουμε 4 σκελίδες σκόρδο, τις 3 θα τις βάλουμε στο χοιρινό και τη μία θα τις βάλουμε στις πατατούλες που θα φτιάξουμε μετά. Μας ενδιαφέρει να βάλουμε πρώτα το χοιρινό να ξεκινήσει να ψήνεται, γιατί σίγουρα θα πάρει πιο πολύ ώρα από τις πατάτες. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Θα βάλουμε αλάτι. Μην το παρακάνετε. Έτσι, πιπέρι, θυμάρι. Εγώ χρησιμοποιώ θυμάρι γενικά, δεν βάζω ρίγανη γιατί έχει πολύ βαριά γεύση. Σε όσους αρέσει βέβαια μπορείτε να βάλετε ρίγανη, έτσι. Λοιπόν, το ίδιο θα κάνουμε και από εδώ. Αλατάκι, πιπέρι, το πασπατεύουμε λιγάκι, του κάνουμε ένα μασαζάκι για να μας κάνει το χατήρι να γίνει νόστιμο. Λοιπόν, παίρνουμε ένα ταψί, ένα πυρέξ, θα το βάλετε ανάποδα, έτσι, όπως σας το δείχνω τώρα. Θα βάλετε στο ταψί 2 ποτήρια νερό. 1. Και ένα 2. Θα μου το βάλετε τώρα στους 200 βαθμούς αέρα. Θα μπει τόσο όσο να καθαρίσουμε τις πατάτες και να φτιάξουμε τα υπόλοιπα υλικά για να μπορέσουμε να τα βάλουμε μέσα στο ταψί. Αν δεν έχετε αέρα, το βάζετε αντιστάσεις πάλι στους 200 βαθμούς στη μέση του φούρνου. Έχω καθαρίσει και έχω πλύνει περίπου 1 κιλό πατάτες. Εντάξει, θα βάλουμε μέσα στο μπολ ένα μεγάλο κρεμμύδι. Θα ψιλοκόψουμε μία σκελίδα σκόρδο. Θα βάλουμε θυμάρι ή ρίγανη, ό,τι θέλετε εσείς. Θα βάλω καπνιστή πάπρικα, 2 κουταλιές της σούπας, μουστάρδα,
2 κουταλιές της σούπας είναι καλά. Αλάτι. Προσοχή με το αλάτι, με το παρακάνετε γιατί έχουμε βάλει και στο χοιρινό, έτσι. Πιπέρι. Λεμόνι. Ένα λεμόνι είναι καλά. Μασαζάκι. Το χοιρινό μας είναι περίπου στη μισή ώρα μέσα. Έτσι. Θα πάρουμε και ό,τι έχει περισσέψει μέσα από τη σάλτσα που έχουμε φτιάξει και θα τη βάλουμε πάνω στο κρέας. Έτσι. Βλέπετε ότι δεν την έχω γυρίσει ακόμα από την πέτσα, από τη μεριά που είναι η πέτσα. Επίτηδες το έχω κάνει. Έτσι. Ωραία. Λοιπόν, θα γυρίσετε αντιστάσεις τώρα και θα συνεχίσετε το ψήσιμο τουλάχιστον για μία ωρίτσα ακόμα. Θα ρίξουμε και λίγο καψί. Εντάξει. Θα πάμε τώρα να το γυρίσουμε λιγάκι προσεκτικά. Ωραία. Καταρχήν να σας πω δύο πράγματα. Όπως είδατε δεν έχω βάλει λάδι. Εντάξει. Δεν έβαλα λάδι γιατί η πανσέτα μας είναι ήδη λιπαρή και δεν χρειάζεται. Θα βγάλει το λίπος και θα ψηθούν όλα τα υπόλοιπα. Εντάξει. Εδώ έχω λίγο σμιγδάλι ψηλό, το οποίο θα ρίξω επάνω στην πέτσα. Ίσα που το πασπαλίζουμε. Εντάξει. Γιατί το βάζω? Γιατί θα τραβήξει τα υγρά όλα και θα κάνει την πέτσα τραγανή, κρούτσου κρούτσου. Συνεχίζουμε το ψήσιμο στους 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω μέχρι να γίνουν οι πατάτες μας. Το φαγητό μας είναι έτοιμο, έτσι, το αφήνετε να κρυώσει λιγάκι και σερβίρετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!